δεν τους ενοχλεί καθόλου. Και μπορεί να έχετε και πάνω, εδώ, ζεώρηθο. Αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι ότι πηγαίνουν μερικές φορές στο Μασουλάν, εδώ βλέπετε κατευθείαν, εντάξει, και όπως βλέπετε έχει πέσει ζεώρηθος και ξανακάθονται κατευθείαν. Δεν έχουν κανένα θέμα του τύπου να νομίζουν ότι είναι φάρμακο κτλ. Και όλο αυτό σας επιτρέπει μετά από μισή ώρα να μην μυρίζει. Άρα, σε αυτό το τομέα ελπίζω να καταλαβαίνετε ότι είναι χαρακτηριστικό. Άρα, ήμασταν εδώ και μετά ο Μπάμπης πήρε τηλέφωνο τον πατέρα του, λέει: δεν ξέρω τι έχουν κάνει, αλλά δεν μυρίζει. Δεν ξέρω αν μπορείτε να φανταστείτε πώς μυρίζει, με αρνιά, γιατί είναι όλα έχει τόπο. Άρα, εδώ ο ζεώρηθος το χρησιμοποιήσαμε μόνο και μόνο για αυτόν τον λόγο, χωρίς τροφή. Αυτό έχει ενδιαφέρον, εδώ είμαστε και με τον Παντελή. Άρα, αυτός είναι ο Κυριάκος. Άρα έχει άλογα. Επειδή είχα ένα μαθητή που κουβαλούσε μια σακούλα με ζεώρηθο, αυτήν εδώ, όταν πήγαμε, άρα εδώ το βάλαμε, τι κάνουμε εδώ σαν κόλπο, πολύ απλό, εκεί που βάζουν την κοπριά τους, βάζουμε κατευθείαν τον ζεώρηθο και έτσι ώστε όταν θα το μαζέψουν, θα είναι με ζεώρηθο, πρέπει να το βάλουν κατευθείαν σαν ύπασμα. Ούτε κουράζεις, ούτε τίποτα, το πετάς, δεν κάνεις καμιά χημική ανάμειξη, αλλά το βλέπετε εδώ. Εδώ το βάζουμε εκεί που πίνουν τα άλογα. Δηλαδή αυτό όταν το αφήνετε, καταλαβαίνετε ότι μας το είπε ο ίδιος, ότι αυτό κάθε μέρα πρέπει να καθαρίζεται. Δεν γίνεται, γιατί είναι εντελώς στάσιμο. Τώρα, εδώ το είδαμε αυτό, αλλά ήθελα να σας δείξω, δεν έχουμε την εικόνα, το έχουμε σε βιντεάκι. Σε κάποια φάση λοιπόν παίρνω τον ζεώρηθο και το τρώει το άλογο. Το έδειξες, όχι, όχι, όχι. Σωστό πράγμα, το χέρι. Δεν έχει ζεώρηθο. Μην είστε τόσο αφιλείς. Δεν φαίνεται καλά. Γι' αυτό λέω. Όχι, το βάιβαλα και το χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι το ξαναέβαλα και ξαναέφαγε. Και το ενδιαφέρον ποιο είναι. Είναι ότι τώρα έχουμε ανακαλύψει ότι ο ζεώρηθος είναι πολύ καλός για την ουλίτιδα, είναι πολύ καλός για τις οσμές του στόματος και βέβαια κάνει πολύ καλό γιατί σταματάει αμέσως τις αιμορραγίες που έχουμε στο στόμα. Και στην πραγματικότητα τι γίνεται. Το άλογο, χωρίς να ξέρει όλα αυτά, όταν τον έτρωγε και τον μασουλούσε, προσέξτε το πετραδάκι. Είχε ευχαρίστηση. Άρα ξαναέφαγε όταν το ξαναέβαλε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και βλέπετε ότι δεν είναι κάτι που δεν είναι επεξεργασμένο το νοητικό, εφόσον δεν ξέρει τι είναι. Αλλά απλώς όμως το δέχεται μετά και γι' αυτό το βάλαμε γενικότερα. Άρα εδώ ο κύριος. Στο δεξαντάκι μέσα για τις ντομάτες και τις πιπερίες θα βάζουμε. Και αν και κάνω μια προσπάθεια για να την επεξεργασία της σκοπιάς, η οποία είναι πολύ. Τοξική, πολύ σκληρή. Και λίγοι πρόεδροι στην περιοχή, οι ίδιοι τους ξέρω ότι δίνουν ασβεστό λιθό στις κότες για τα αυγάκια, για τα κόκαλά τους κτλ. Κουβέντες. Αλλά τώρα ειλικρινά. Βρέσουμε εκεί που είναι γραμμένο για τη γεωργία. Ειλικρινά, θα τους πω ότι αυτό είναι εδώ μαζί σας. Έχει μια συνάντηση, μιλάμε για 4,5 εκατομμύρια κάθε μήνα. Δεν μιλάμε για κάτι έτσι απλό. Και ένα σύστημα επεξεργασίας της κουμπιάς που το κάνουν ήδη γύβασμα οι άνθρωποι. Δεν ξέρω αν τους έχει μιλήσει κάποιος, αλλά αν αυτό οι οσμοί που έχουμε εμείς παραδεί, δηλαδή κάποια στιγμή πήγαινε μια αγρότη στην κουμπιά και την ρίξαν στα χωράφια. Ξέρετε τι πάθανε. Δεν μπορούσαν να τα βγώσουν. Χώρια ότι όλη η περιοχή νομίζαμε ότι μας είχαν ψερεκάσει με κάτι. Λοιπόν, άρα είναι πολύ σοβαρό και ειλικρινά και. Όχι μόνο είναι σοβαρό, αλλά να ξέρετε ότι ήδη στην Ήπειρο, επειδή έχουν και αυτοί οι πουλερικά, κάνουν ήδη τώρα σακουλάκια για τον αγρότη που είναι κουτσουλιά κοτόπουλου με ζεώρηθο. Θα το λέω για τόνους. Έχουμε δύο θέματα, δηλαδή έχουμε δύο θέματα για μυρωδιά. Έχουμε την βιομηχανία, την Ευρωφάρμα με την μεγαλύτερη μονάδα και αυτή στην Ελλάδα με Ελλάδας, εδώ στη Μέστη. Και εκεί έχουμε θέμα μυρωδιάς, και ο Δήμαρχος εκεί. Πάνω εδώ βλέπετε, κοιτάξτε, εδώ. Κοίτα, στα πουλερικά παρατηρείται αύξηση οτοκίας, 7% αύξηση του βάρους. Δηλαδή, πρόσεξε, στα πουλερικά πάει με δύο τρόπους. Δίνουμε ζεώρηθο για κατανάλωση, δηλαδή όταν μετά θέλουμε να κάνουμε την κοπριά, κάνουμε την ανάμειξη. Αλλά αυτό χρησιμοποιείται ήδη και το ξέρουμε και έχουν γίνει πειράματα. Δηλαδή αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι αφού καθαρίζει το ανθρώπινο,
καθαρίζει βέβαια και τα πουλερικά και γι' αυτό μπορεί να γίνει αυτή η ανάμειξη. Άρα είναι όντως πολύ έξυπνη αυτή η ιδέα και μπορεί να γίνει αυτός ο συνδυασμός. Αλλά να ξέρετε ότι δεν είναι κάτι το καινούριο, αλλά αυτό που είναι κρίμα είναι ότι εφόσον υπάρχει τόσο μεγάλη παραγωγή τοπικά, γιατί να μην χρησιμοποιηθεί ο ζεόλογος. Τόσο απλά. Και επιπλέον εσείς δεν έχετε και τα μεταφορικά, γιατί είναι δίπλα τώρα, εντάξει. Γύρω από είναι, δεν υπάρχει επεξεργασία. Πώς? Θα πάω να κλείσω. Πάνω να ξέρετε, επειδή δεν υπάρχει επεξεργασία, ότι ο στρατός χρησιμοποιεί ζεόλογο. Στους δρόμους. Παίρνουν παρακαλώ. Δεν το μείνω. Πάνω στον παίρνουν, βάζουν τον τεθαλοκισμένο να κάνει 2-3 και μετά έχουν έναν δρόμο που είναι πολύ καλύτερος από όλα τα άλλα που είναι με λάσπη. Και αυτό φαίνεται χαρακτηριστικά όταν βρέχει. Ο ζεόλογος βοηθάει πάρα πολύ και ούτως ή άλλως, αν θέλετε να αποδείξει, είναι πολύ απλό. Ο δρόμος που πηγαίνει προς τα Πετρωτά είναι σχεδόν πράσινος, γιατί είναι από τη διαδρομή. Απολυθώματα έχει ανάμεσα στο ζεόλογο. Πώς? Έχει απολυθώματα ο ζεόλογος. Ναι. Γιατί στα Λαγινά, εγώ κατάγομαι τον τυχερό, υπάρχει μια ζώνη με απολυθώματα που βλέπω έχει παρόμοια. Κοίτα, πάνω κάνει φυλάκι. Καταλάβαινε την αξία του ζεόλithου, θα έβαζε έρευνες συστηματικά σε όλη τη Θράκη. Και όχι ξαφνικά να βλέπουμε ένα κοίτασμα να πετάγεται κάπου. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν μπορούμε να το κάνουμε, τόσο δύσκολο είναι. Άρα, αυτό που λέγαμε για Κύρκης, στην αρχή δεν έλεγε κανένα αυτό το πράγμα. Μιλήσαμε μόνο αποκλειστικά για βόρειο Εύρο. Άρα, λέω απλώς ότι εδώ έχει όλο το υλικό και έχουμε κάνει μια ιστοσελίδα που είναι ελληνικός ζεόλithος, όπου μπορείτε να βρείτε πληροφορίες, γραπτά κείμενα, πτυχιακές, διδακτορικά, που να αφορούν το θέμα και στα ελληνικά και στα γαλλικά και στα αγγλικά, έτσι ώστε να έχετε πρόσβαση σε αυτό το υλικό. Άρα, ναι. Επειδή μια μεταφορά πληροφοριών και γνώσεων, Ναι. επειδή κατάγομαι από τον τυχερό είναι Τυχερό έχω πάει πολλές φορές. Ο κύριος Βελιντζέλος από την Γεωλογία, από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, Ναι. και το θείο μου εκεί, ας πούμε, που ο Μιχαηλίδης αυτός έχει μια τρέλα θετική, ας πούμε, απολυθώ με ένα, τον άλλο. Έχει εντοπιστεί μια περιοχή εκεί στα Λαγινά που είναι γεμάτη με απολυθώματα και πιθανόν να υπάρχει και ο ζεόλithος. Γιατί οπτικά εμένα αυτό μου θυμίζει. Εδώ και πάρα πολύ καιρό που το βλέπω. Δεν ξέρω, πρέπει να το κοιτάξετε εσείς. Εγώ το μόνο που μπορώ να σας πω είναι ότι άμα είναι να πάμε και να το δούμε για την περιοχή που λέτε, πάνω αυτός εδώ είναι Πετρωτών. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι αντιθέτως εγώ θα ήθελα. Έχει φύλλα από το μένα. Ναι, μα δεν το ξέρω. Μην σας πω ότι και ο κόσμος που έρχεται από το Σινά έχει τέτοιο πέτρο. Τέτοιο πέτρο, ναι. Για τη βάτο, για την περιβόητη. Τέτοια μορφή έχει από ό,τι βλέπω. Δεν είναι τέτοια. Η βάτος. Η βάτος. Τέτοια μορφή. Είναι γρανίτης. Εγώ πάντως, στο χωριό, εδώ στην Άβη μου τον άπατε αυτό. Ναι. Τώρα έτσι που το βλέπω, είναι παιδί μας απλά από την Ισαπουλά. Πάνω να ξέρετε ότι στη Θράκη παλαιότερα έκαναν τούβλα με ζεόλithο και τα έβαζαν στους στάβλους για να μην γυρίζουν. Επιβεβαιώνει και η κυρία αυτή τη βάτα του περιβόητη από τα Σινά που φέρνουν οι προσφυγικές. Είναι αφού έχει φιλαράκια ακόμα. Δεν διαφωνώ. Είναι λογικό γιατί είναι η παραγωγή. Δηλαδή η μορφογέννηση της πέτρας λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Άρα είναι λογικό. Απλώς σας λέω ότι και αυτό έχει σχέση βέβαια και με το Δήμο. Πάνω για να ξέρετε για την πληροφόρηση, το blog του Δήμου έχει τώρα ένα link κατευθείαν στον ελληνικό ζεόλithο. Ωραία. Πώς είναι. Άρα εντάξει. Ο Κώστας είναι... Όσο ήμουν αντίδημαρχος εγώ προγραμματισμού, ήταν διευθυντής του προγραμματισμού. Και ο Γιάννης Μαράγας τώρα ασχολείται με την γεωθερμία και όλα. Ναι, τα είπαμε και μου έδειξε και... Και ήμασταν δηλαδή οι τρεις Αυτό μας... ήταν το υπολογιστικό και το έβαλα στα πάνια του Δήμου εκεί. Είμαστε οι τρεις που λίγο κάνουν, ψαχνόμαστε έτσι. Ναι, αλλά πρέπει για το παξέ σου ακόμα... Εγώ είμαι ειλικρινής. Ναι. Επειδή εγώ έκανα αυτούς τους χαιρετισμούς και τις άκουσα και παρακολουθεί και θα προβάλλει κάποιο βιντεάκι στους συμμαθητές γίνονται δασκάλα. Αλλά θέλω να σου πω ότι εγώ τώρα ήμουν από πολιτική οικογένεια, έφυγα από τα 17 μου, είχα βαρεθεί τις αγελάδες, τα χωράφια κτλ. Και τη μυρωδιά του Σάββατο και την Τσίχνα. Και πήγε στους ψηφοφόρους. Πήγα που πήγα. Ξέρω και την πολιτική. Τώρα αναγκάστηκα, άκουσα πριν να σου πω, αναγκάστηκα λόγω του ότι είμαι πόλεμος και στο χωριό ήταν ο κήπος μου και δεν ήταν γεμάτος χόρτα, και έπρεπε ο πατέρας μου κεφαλικό, να ασχολούμαι και με το κήπο. Αναγκάστηκα, δεν πήγα. Το ίδιο λέει και ο Βολτέρος, πρέπει να ασχολούμαστε με τον κήπο μας. Σήμερα η πλάκα ποια είναι, πότε χρονιά μας
στα δραματικά και είπαν οι οικογενεί μου ότι ήταν η γεωπόνη του Δήμου και τα φτιάξανε. Και εγώ αποκλείεται. Άρα τα κάνεις πολύ καλά. Αποκλείεται. Θα βάλεις στη ζώνη. Αν θα βάλεις σε όλη την βίντεο, είναι 5 ελιές, έχω και λίγες ελιές, οι οποίες εμείς πήγαν να τις μαζέψουν και γεμάτο δάκρυς. Είναι καινούργια πράγματα για μένα. Και βέβαια ο κήπος έβαλα κρεμμύδια πέρυσι και αυτό είναι φέτος. Και γελάμε τώρα με τη γυναίκα μου γιατί μείναν αυτά μέσα, δεν τα είχαμε δει. Και φέτος ξαναβγήκαν τα ίδια που είχαν μείνει μέσα. Γιατί δεν μπορούσαν να τα βγάλουν. Γιατί δεν τους φύγει το χώρο. Και έλεγα να πάρω με μήλι, το χώρο που βγαίνει. Έκανα διάφορα τα. Για να μην τα σπίζει πολύ ο κήπος όταν δει. Και αυτά δεν τα ήξερα. Τώρα του πάω, εγώ είμαι ειλικρινής. Πάνω για να μην Για την άγνοια μου είμαι ειλικρινής, δεν έχω να πω τίποτα. Εγώ αυτό που λέω είναι το εξής. Είναι ότι ό,τι και να κάνουμε, ας πούμε, εμένα όταν μου λένε ωραία τα λέτε όλα αυτά, εσείς το έχετε δοκιμάσει, ναι, και το δοκιμάζω και μπροστά σε όλους και σε δημοσιογράφους. Αν το έχω βάλει στο σπίτι, ναι, το έχω βάλει στα γλάστες. Μπορεί να βάλετε ζεόλιθο σε ένα μπολάκι και να το βάλετε μέσα στο ψυγείο, για να μην μυρίζει το ψυγείο. Και άμα έχετε ψυγείο με ανεμιστήρα, θα δείτε ότι ξαφνικά θα έχετε λιγότερη κατανάλωση, γιατί ο ζεόλιθος τι κάνει. Επειδή υπάρχουν τα υγρά στοιχεία, το ψυγείο είναι στεγνό, ξοδεύει λιγότερο ρεύμα. Τι θέλω να πω. Θέλω να πω από ένα πράγμα που φαίνεται λίγο έτσι θεωρητικό, αφαιρετικό, εφαρμόζεται σε τόσους πολλούς τομείς στην ανθρωπότητα και στην κοινωνία, που έχει μεγάλη σημασία. Δηλαδή, ένας φίλος μου και μαθητής μου είχε ένα χώρο γυμναστήριο. Γυμναστήριο, φανταστείτε τώρα για kickboxing και παγκράτιο. Άρα 40 άντρες μέσα σε 120 τετραγωνικά μέτρα. Τι μπορεί να δώσει. Μου λέει, αυτό το πράγμα βλέπουμε τις γυναίκες που γελάνε ήδη, φαντάζονται. Σας λέω για τις γυναίκες, μέσα στα παπούτσια των ανδρών είναι μια χαρά. Η κούδρα. Γιατί βέβαια δεν μυρίζουν ποτέ, λένε αυτοί, αλλά τέλος πάντων εσείς λέτε, έχεις δίκιο μετά από το ζώδιο. Άρα τι έκανε. Έβαλε κούδρα σε όλη την επιφάνεια, έβαλε σε γλάστρες το χαλικάκι και τα έβαλε πάνω μέσα σε κολάν, καλσόν, εντάξει, δεν ξέρω ποτέ, τέλος πάντων, καλσόν γυναικείο που τα έκανε σαν να είναι λουκανικάκια και τα έβαλε εκεί που τα προστατευτικά τείχη διαχωρίζονται. Για να μην φαίνεται πουθενά. Την πρώτη φορά που έγινε δεν το πίστευε κανένα ότι δεν μυρίζει πια το γυμναστήριο. Αυτό λέει 17 χρόνια εγώ δεν το είχα δει ποτέ να μην βρωμάει. Και η υπόχα είναι από την επόμενη μέρα που πάνε εκεί πέρα. Είχε ένα παιδί από τους μαθητές του που είχε άσθμα. Μόλις έβλεπε σκόνη, πάθαινε κάτι. Και εκεί πέρα το είδε και έκανε υπέρβαση να μπει μέσα και τελικά δεν είχε κανένα θέμα. Γιατί βοηθάει και σε αυτό. Γιατί επειδή καθαρίζει τον αέρα, βοηθάει για τους μυκητές κτλ. Τι θέλω να σας πω. Όλα αυτά που βλέπουμε, όταν το εξηγούμε, και γι' αυτό είπατε πολύ σωστά ότι είναι θέμα και ενημέρωσης, ήμασταν λοιπόν μαζί στην Κρήτη. Όπως τώρα το ανακαλύπτεις, έχει έναν φίλο του, ο οποίος έχει ένα πρόβλημα στην επιδερμίδα. Πηγαίνει σε τερματολόγο. Η τερματολόγος του δίνει ένα προϊόν, υγρό, το σπάζει το παιδί του, δεν τολμάει να της πει ότι το έχει σπάσει και μιλάει τώρα στο μαθητή μου που είναι αυτός που έχει το γυμναστήριο και του λέει γιατί δεν παίρνεις ζεόλιθο. Γιατί αυτός έχει αυτό το πρόβλημα, του έχει εντοπίσει λοιπόν ο γιατρός ότι είναι γεμάτος μόλιδο. Είναι τυπογράφος. Αυτό μετά όταν τα βλέπετε λέτε βέβαια είναι λογικό, το ένα πάει με το άλλο, καραμπόλ. Μετά από ένα μήνα ξανακοίταζε τα μηχανήματά της γιατί δεν έβρισκε μόνο. Και του λέει, αυτό που σου έδωσα δεν μπορεί να σου έχει βγάλει όλο τον μόλιδο. Λέει, μα δεν πήρα αυτό, πήρα κάτι άλλο. Και τη είπε λοιπόν για το ζεόλιθο και είπε ότι είχε ακούσει το ζεόλιθο, αλλά δεν το είχε βάλει ποτέ σε χρήση στο δικό της το περίγυρο και από τότε το έχει βάλει μέσα στις συνταγές που προτείνει όταν έχουμε θέματα με βαριά μέταλλα μέσα στο σώμα. Δηλαδή, πολλοί από εμάς έχουν βαριά μέταλλα μέσα στο σώμα τους, αλλά δεν το καταλαβαίνουν. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνουν, ας πούμε, ότι μόνο και μόνο οι εξατμίσεις των αυτοκινήτων πολύ εύκολα παράγουν αυτά τα πράγματα, γιατί ξέρετε ότι το καταλυτικό στοιχείο χρησιμοποιεί σπάνιες γέες και ευγενή μέταλλα. Εντάξει, στα ευγενή μέταλλα έχουμε ή χρυσό ή έχουμε ρόδιο ή πλατίνο. Άρα αυτά σιγά σιγά φεύγουν. Και εμείς βέβαια τα απορροφάμε. Και πολύ συχνά αυτό που βλέπουμε είναι ότι οι αλλαγές στον τομέα της κούρασης προέρχονται από την κατάχρηση που γίνεται από τα βαριά μέταλλα που παραμένουν μέσα στο σώμα μας.
Άρα η ιδέα είναι ότι απλώς με το ζεόλιθο μπορεί να τα βγάλετε. Το λέω λοιπόν αυτό το πράγμα σε μια διάλεξη όπως κάνουμε τώρα στη Μυτιλήνη. Και πετάγεται μια κυρία και λέει: ξέρετε, όταν πάτε σε διαδηλώσεις, μας έχουν εξηγήσει ότι είναι καλό, αν μας έχουν ψεκάσει, να πάρεις μετά ζεόλιθο γιατί φεύγουν πιο γρήγορα αυτά. Σαν πιο στο φαρμακείο. Τι θέλω να πω. Υπάρχουν πολλά στοιχεία, αλλά αυτό που έχει σημασία για μας εδώ στη Θράκη είναι ότι πρέπει αυτό να γίνει μια κάθετη ανάπτυξη και να περάσουμε από το προϊόν που είναι η πέτρα έως το μικρό, να έχουμε φακελάκια που είναι γραμμένο, αυτό είναι ζεόλιθος, Θράκης, Πετροτάκι, δεν έχει σημασία, αλλά αυτό το πράγμα να φεύγει σαν μια τιμή που έχει σχέση με το τελικό προϊόν και όχι το βασικό σαν πρώτη ύλη. Δηλαδή αυτό που θα ήταν μια καταστροφή, και γι' αυτό είναι ένας άλλος λόγος που είμαι εναντίον, είναι ότι όταν έρχονται και σου παίρνουν την πρώτη ύλη και δεν κάνεις τίποτα άλλο, έχεις πραγματικά τη θεμελιακή τιμή. Δεν έχεις καμία αύξηση. Ενώ εδώ, με τον ζεόλιθο, μπορεί να δώσετε τελική τιμή με την αύξηση που προβλέπετε από την χρήση σας, και γι' αυτό όταν το είπατε, ας πούμε, για τα πουλερικά, θα μπορούσε πολύ εύκολα να μοιράζουν και σε σακουλάκια, να μοιράζουν το μείγμα ζεόλιθο με κουτσουλιά κοτόπουλο, το οποίο είναι από τα πιο αποτελεσματικά. Οι κερασίες που σας έδειξα έχουν μόνο και μόνο αυτό. Άρα, αντί να βρωμίζει η περιοχή, να μην μπορείς να το βάλεις, μπορείς να κάνεις την ανάμειξη, να χρησιμοποιήσεις κάτι το διπλό και το σακουλάκι να πηγαίνει πακέτο και τα δύο. Από δύο προϊόντα που μπορεί να είναι σε επίπεδο, όταν βάζουμε και τα δύο μαζί, κάνει κάτι που είναι πολύ θεαματικό. Τόσο απλό. Άρα λέω ότι αυτό χρησιμοποιείται σε πολλά επίπεδα. Προσπάθησα να σας δείξω διάφορους τομείς, αλλά να θυμάστε το εξής. Είναι, αν η Θράκη είχε 8 κιλά ζεόλιθο, δεν θα ερχόμουν να σας μιλήσω για το ζεόλιθο. Καταλαβαίνετε, όλα αυτά που σας είπα, βέβαια είναι επιστημονικά, βέβαια τα έχουμε χρησιμοποιήσει, αλλά αν είχατε τόσο λίγο, να κάνουμε τι. Ενώ εδώ έχουμε πάνω από 80 εκατομμύρια τόνους και οι περισσότεροι και ειδικά οι νέοι αναρωτιούνται τι μπορούν να κάνουν για να ζήσουν με αξιοπρέπεια. Ενώ είναι εδώ. Άρα γι' αυτό λέω και για το βαξέ, γι' αυτό για το θέμα της ειλικρίνειας, είναι ότι δεν αρκεί να το ακούμε, είναι πολύ σημαντικό μετά να το δοκιμάσετε και θα δεις την ευχαρίστησή σου όταν θα το δεις. Και θα πεις, μα πραγματικά δηλαδή είναι αυτά τα αποτελέσματα, και αυτό που θα ήθελα να υποσχεθείς, γιατί κάνετε και υποσχέσεις, αλλά προσέξτε, θα ξανάρθω, να βγάλεις φωτογραφίες πριν και μετά. Γιατί αυτά που κάνουμε εδώ. Κάθε φορά όλοι αυτοί είναι άνθρωποι που σε κάποια φάση είδαν την παρουσίαση και την εμπλουτίζουμε συνεχώς με αυτούς που την έχουν δοκιμάσει. Τόσο απλό. Εντάξει. Άρα, ναι. Να ρωτήσω. Είπατε στη Σουηδία. Σουηδία, ναι, στη Σουηδία. Για φιλτράσιμο νερού. Ναι. Η ερώτηση είναι σε κοινοτικό επίπεδο γίνεται αυτό. Σε επίπεδο κοινότητας, δηλαδή ας πούμε κάποιος δήμος ή. Ναι. Δεν γίνεται σε επίπεδο εθνικό, γιατί κάθε φορά ο καθένας έχει δικαίωμα να κάνει ό,τι θέλει. Αυτό το ξέρουν πολύ καλά σε τοπικό επίπεδο. Αυτό προϋποθέτει ότι για να υπάρχει εφαρμογή ότι έχει περάσει από κάποιες κρατικές ελέγχους. Στην Ελλάδα, ξέρετε αν έχει περάσει από ΕΟΦ ο ζεόλιθος. Ερώτηση. Αυτό δεν είναι ερώτηση, αυτό είναι χιούμορ. Εδώ έχουμε τον. Ναι, αλλά τι να σας απαντήσω, δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Δεν έχει γίνει. Όχι. Γιατί να γίνει. Και κάτι άλλο. Αφού εδώ δεν ήξεραν καν ότι είχε ζεόλιθο. Ναι, και κάτι άλλο. Άρα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι σε επίπεδο πρώτο που είναι υποψιασμένοι. Υπάρχει κάποια μελέτη ή να γίνει ή έχει γίνει ή έστω πειραματικά για αεροψεκασμό με ζεόλιθο σε αυξημένους ρυπαντές σε κάποιες περιοχές. Ερώτηση. Δεν ξέρω. Περιραίω. Δεν ξέρω. Κατάλαβα πολύ καλά, αλλά και αυτό μετά μπαίνει σε ένα καινούργιο. Εγώ καταλαβαίνω συγγνώμη. Εγώ καταλαβαίνω καλά με τα λίγα της λίγης γνώσης μου είναι ότι ο κ. Λίγερος προσπαθεί τώρα με τους συνεργάτες του ένα να μας πει ηλίθιοι τόσα χρόνια δεν βλέπουμε τι έγινε και το πέρα μας είναι. Και λέμε ότι αυτό το πράγμα που έχουμε με τις εφαρμογές μας αποδεικνύει ότι είναι ευεργετικό στην πράξη. Αποδεδειγμένο. Εγώ το καταλαβαίνω. Αυτό είναι. Άρα λοιπόν, εκεί που χρησιμοποιείς άνθρακα, που εμείς χρησιμοποιούμε άνθρακα μηχανικά στο τελιστήριο νερού, υπάρχουν ξέρετε αυτές. Έχουμε ένα από τα μεγαλύτερα ταχυδηλιστήρια νερού, γιατί έχουμε το φράγμα.
Εκεί έχουμε χαλικά, εκεί έχουμε άνθρακα που περνάει το νερό και το φιλτράρουμε σε διάφορα σημεία και θέλουμε και μια καλή ποιότητα νερού. Κατά μικροοργανισμούς, υγειοστοιχεία και όλα τα υπόλοιπα που έχουν το νερό. Και έχουμε πολύ καλό νερό. Και εδώ τώρα, αυτό, ο ενεργός άνθρακας. Εγώ ειλικρινά σας μιλάω, κύριε Γερέτση, είμαι πολλά χρόνια στην πολιτική. Θα λάβω πρωτοβουλία για να και με τον κύριο Παρασιτάκη, που έχει την προφάραμα και έχει 5.000 γελάδες. Πήγε ο Δήμος, επισκέφθηκε την περιοχή γιατί μυρίζει η Κοπριά. Ξανασχολήθηκε με την Κοπριά του για να βγει βιοαέριο και λοιπά. Με τις γερμανικές εταιρείες, τέλος πάντων δεν μπορούσε να γίνει. Μιλάω με τους Ζώρας Φάρμ που είναι πολύ φίλοι άνθρωποι και μυρίζει το δύο χωριά και Εξοδόπολη πολλές φορές. Και ειλικρινά. Εντάξει, εκεί είναι πιο λίγες προσώπητες. Εδώ δεν μιλάμε για μεγάλες προσώπητες. Και ειλικρινά να λάβω πρωτοβουλία προσωπικά σαν δημοτικό σύμβουλο. Ναι, μα εγώ αυτό θέλω να πω. Το καταλαβαίνω τη χρησιμότητά του. Απλώς να ξέρετε για τον ενεργό άνθρακα, επειδή μιλήσαμε γιατί μερικές φορές δεν ξέρουμε καλά. Τον άνθρακα είναι ακριβώς στην πραγματικότητα είναι κάρβουνο. Τι κάνουμε, το καίμε, αλλά λίγο πριν γίνει εντελώς στάχτη, το σταματάμε την καύση και τότε τι γίνεται. Έχουμε ένα υλικό που είναι πολύ πορώδες. Μόνο αυτό που δεν ξέρουμε είναι ότι η πορωτικότητά του, ας πούμε, σε σχέση με το ζεόλιθο είναι μικρή. Ο ζεόλιθος είναι πολύ πιο αποτελεσματικός. Άρα θα μπορούσαμε ακριβώς εκεί που το βάζετε. Εγώ δεν λέω ότι είναι κακό, είναι πολύ καλός ο ενεργός άνθρακας. Απλώς είναι μια διαδικασία η οποία, προσέξτε, προέρχεται από την καύση φυτού. Εντάξει. Άρα θέλω να πω, και με ένα φυτό, για να κάνω αυτό το πράγμα, ενώ θα μπορούσαμε να πάρουμε κατευθείαν το πέτρωμα, το οποίο είναι πιο αποτελεσματικό. Και το οποίο βρίσκεται εδώ τέλος. Άρα θα μπορούσαμε πολύ απλά, άμα μπείτε στο ίντερνετ, μπορείτε να ψάξετε για φίλτρα νερού. Εγώ το λέω πολύ απλά, γιατί σε αυτά τα φίλτρα νερού να μην είναι ζεόλιθος της Θράκης. Τόσο απλά. Ναι. Μια ερωτησούλα μετά από χρήση αρκετά δεμαρμένη του ζεολίθου, ας πούμε τα παραδείγματα που είχατε με τα βάζα, τα απόβλητα. Ο ζεόλιθος, ο κορεσμένος πλέον, πώς τον απορρίπτουμε και τι χρήση, τι μπορούμε να τον κάνουμε μετά. Πρώτα απ' όλα, όταν είναι στη γη, τον αφήνουμε εκεί που είναι, χωρίς κανένα πρόβλημα, γιατί μέχρι να έχει πραγματικό χωρισμό, μιλάμε. Ναι, από μια άλλη χρήση τον απορρίπτουμε. Δεν το απορρίπτεις, δεν το ξαναβγάζω. Το ζεόλιθο που βάζει στη γη, μένει στη γη. Είναι αδρανές. Ενώ κάτι που έχει καθαρίσει, έχει γίνει βρώμικος ο ζεόλιθος. Και το παίρνουμε και ξανακάνουμε άλλη χρήση. Αυτό που ονομάζεις βρώμικος ζεόλιθος, να ξέρεις ότι είναι πάλι αδρανές υλικό. Άρα έχει αδρανοποιήσει το περιεχόμενο, άρα δεν έχει κανένα πρόβλημα. Άρα ως γη το χρησιμοποιώ. Ναι, και το άλλο είναι ότι άμα είναι σε σκληρή μορφή μπορεί να μπει κατευθείαν σε χρησιμοποιία. Κοίτα χρησιμοποιία, ας πούμε το επιχείρημά του στη δίνη τερμάτων και το υλικό το οποίο παραμένει αδρανές μετά από τον εμπλουτισμό, αν είναι αδρανές, δεν είναι ενεργό, αδρανές λένε, το εμπλουτίζουμε με ασβεστόλιθο, οπότε το ασβεστόλιθο όσο ποιότητα έχει ρουφά το νερό και τα υγρά και το κάνει ένα υλικό το οποίο είναι αδρανή και το οποίο το σκεπάζω αυτή στη συνέχεια. Δεν πάει έτσι, γιατί αυτό που έχουν ξεχάσει. Κοντά σου το λέω. Όχι, σαν τούβλα, δηλαδή και χτίζουν. Αυτό που έχουν ξεχάσει να σας πούνε ότι ο ασβεστόλιθος όμως το ξαναβγάζει. Ξέρω, δεν είναι. Τότε δεν είναι ότι δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Είπε το αδρανοποιεί, δεν είναι συμπεριφορά του, μετά δεν είναι. Όχι, όχι. Η συμπεριφορά του είναι ακριβώς το ίδιο. Και είναι ακριβώς το ίδιο πρόβλημα και έχουμε και με τα παιδικά απόβλητα. Είναι ότι ο ζεόλιθος το κρατάει και δεν το βγάζει ποτέ. Εντάξει, γιατί είναι λόγω της γεωμετρίας του. Το άλλο με τον ασβεστόλιθο είναι ότι απλώς μπαίνει και βγαίνει. Και απλώς θέλω να σας πω, γιατί τώρα σκέφτηκα και μια άλλη εφαρμογή, είναι ακόμα και για τα σαλιγκάρια. Εντάξει, αντί να βάζετε μαρμαρόσκονη, το έχουμε δοκιμάσει στον Ραπτόπουλο, τον αδελφό της Όλγας, άρα που έχει. Τέλος πάντων. Πώς να το πούμε, φάρμα. Πώς? Εκτροφείο. Λοιπόν, πάνω σου. Τι θέλω να πω. Αυτό που ήξεραν οι άνθρωποι που είχαν στα λιγάρια ήταν καλό να βάζουν μαρμαρόσκονη. Και τους είπα ότι είναι λάθος, γιατί η μαρμαρόσκονη είναι απλώς αδρανές υλικό που δεν κάνει τίποτα. Είναι απλώς για να καθαρίζει και μπαίνει και βγαίνει. Ενώ βάζοντας ακριβώς την ίδια ποσότητα από μαρμαρόσκονη, τη βάζετε σε ζεόσκονη, αν θέλετε, σας επιτρέπει επιπλέον να καθαρίσετε το σαλιγκάρι από τα βαριά μέταλλα, τοξίνες και δεύτερες ρίζες. Άρα έχετε μια καλύτερη ποιότητα και μια καλύτερη γεύση.
Τόσο απλό. Μήπως το αφήνετε. Το видατε. Πάντως, Όχι, δεν δεν ξέρω, αν υπάρχει θυμάστε τότε στη μάκρη μου, σας είχα ρωτήσει για το αν στην περιτοναϊκή, στα φίλτρα που καθαρίσουμε τους ασθενείς που έχουν πρόβλημα με τα νεφρά τους Ναι. και κάνουν τεχνική κάθαρση μετά. Τώρα με αυτό που είπατε για τον ενεργό άνθρακα, θα μπορούσε μια φαρμακευτική να πάρει, όταν είναι μια ομάδα δηλητηριάσεων που ρίχνει σε ενεργό άνθρακα, κάνει απορρόφηση και αποβάλλεται ως. Σωστά. Θα μπορούσε να το κάνει με ζώλιο. Τόσο απλό. Με πολύ καλύτερη. Το θέμα δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχουν πάρα πολλέ εφαρμογέ, αλλά σε κάποια φάση πρέπει στη Θράκη να ξεκινήσουμε και να πούμε: παιδιά, εφόσον το έχουμε, να το διαλώσουμε, να το χρησιμοποιούμε. Και όταν εσύ θα το δει σε πείραμα, το κάνει αυτό. Όταν θα το δούμε σε βαξία, όταν θα το δούμε σε ελαιόλες, μετά θα πούμε οι άνθρωποι τι περιμένουν. Αυτή είναι η ιδέα. Και αυτό ήθελα απλώ να προσεγγίσουμε αυτό το θέμα, αν θέλετε, σφαιρικά και να καταλάβετε ότι δεν είναι απλώ μια πέτρα. Έχει πάρα πολλές εφαρμογές και είναι κρίμα να καθόμαστε εδώ, να θεωρούμε ότι η περιοχή είναι φτωχή και δεν μπορούμε να κάνουμε και πολλά πράγματα, ενώ υπάρχει ο ζεόλιτος. Γιατί προσέξτε, υπάρχουν τα πετρωτά, υπάρχει η γραμμή του τρένου, υπάρχει το λιμάνι. Όλα αυτά μπορούν να ενεργοποιηθούν σε ένα ενιαίο πλαίσιο, το οποίο αντί να αναρωτιόμαστε τι μπορούμε να κάνουμε, ας πούμε, ένα λιμάνι, αυτό είναι ξεκάθαρο τι μπορείς να κάνεις. Δηλαδή, τις γραμμές του τρένου, λες, αν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, είναι όλα φτιαγμένα. Γιατί προσέξτε, κανονικά θα ήμασταν σε άλλη περιοχή, αυτό έχει σχέση με τις υποδομές. Αν ήμασταν σε μια άλλη περιοχή, ξαφνικά βρέσκαμε ένα κοίτασμα. Θα λέγαμε, ναι, παιδιά, αλλά για τη μεταφορά όμως θα είναι δύσκολο, θα πρέπει να βάλουμε γραμμές τρένου. Εδώ τις έχουμε. Δηλαδή, έχουμε και τις γραμμές. Έχουμε και το λιμάνι, έχουμε και το ζεόλιτο. Τι μας λείπει? Όχι. Τι μας λείπει είναι αυτό. Δηλαδή λέμε, παιδιά, το έχουμε αυτά τα τρία, αλλά δεν τα χρησιμοποιούμε. Και λέω λοιπόν αυτό, έχουμε όλες τις υποδομές να το υποστηρίξουμε, τόσο απλά. Τόσο απλά. Κύριε είναι το νοστή γι' αυτό. Ναι, θα τον πιάσουμε μετά τον ΟΣΕ. Θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί σε αντιπλημμυρικά έργα. Αυτό χρησιμοποιείται ήδη στα αντιπλημμυρικά έργα. Γιατί το καλό βέβαια όμως είναι για να κάνεις γρήγορη απορρόφηση, αλλά πρόσεξε, ξαναβγαίνει μετά. Αλλά βγαίνει αργά. Άρα βέβαια είναι καλύτερο από απλώς τους σάκους από άμμο. Και γι' αυτό το χρησιμοποίησαν και Φουκουσίμα, το χρησιμοποίησαν και μέσα στο νερό. Εντάξει, όχι μόνο στη γη, όπως έκαναν στο Τσέρνομπιλ, χρησιμοποίησαν και μέσα στο νερό. Έτσι βέβαια τα ψάρια ο Θεός να φυλάει και τρώγα. Ποια χώρα του κόσμου έχει τη μεγαλύτερη κατανάλωση ζώλιτου? Κίνα. Η Κίνα και γι' αυτό δεν είναι τυχαίο που ήταν Κινέζοι όταν κατάλαβαν. Εγώ θα σας πω πολύ απλά. 19 Δεκεμβρίου θα πάω να μιλήσω στη Γαλλία σε ένα ερευνητικό κέντρο που ασχολούνται μόνο με ζεόλιτο. Εντάξει, ωραία. Θα μου πείτε τι πάμε εκεί πέρα. Είναι πολύ απλό. Ήμασταν στο τηλέφωνο, άρα φανταστείτε τώρα έναν μαθηματικό, έναν χημικό και ειδικούς από ζεόλιτο να ακούν τη συζήτηση μέσω γραμμής ανοιχτής ακρόασης. Εγώ καταλάβαινα ότι αδιαφορούσαν παντελώς τι κάνουμε. Οι ειδικοί για το ζεόλιτο στη Γαλλία. Ωραία. Σε κάποια φάση λοιπόν λένε, εντάξει, τι είναι αυτός, λέμε αυτό που είναι ο πιλότος, εντάξει, και ξέρουν τα 400 εφαρμογές αυτοί, κοιτάζουν και για τα θέματα της χημίας, της αγρονομίας, και μετά λένε, εντάξει, τι ποσότητα προβλέπετε ότι έχετε? Όταν είπα 80 εκατομμύρια, εκεί πέρα είχαμε μια παύση για 5 δευτερόλεπτα. Και ξαφνικά άλλαξαν όλο το ημερολόγιο για να πάμε 19 Δεκεμβρίου. Τι εννοώ τώρα? Αυτοί έχουν βγάλει έναν κατάλογο για όλους τους ζεόλιτους της Γαλλίας. Ασχολούνται πάνω από 25 χρόνια με ζεόλιτο και είναι η πρώτη φορά που ακούνε ότι υπάρχει κοίτασμα με 80 εκατομμύρια στην Ελλάδα. Η ανταπόκρισή της ποια είναι? Δεν είναι ότι πιστεύουν ότι δεν υπάρχει. Το δεύτερο ερώτημα που λένε, θα κάνετε κάτι? Δηλαδή, αυτό είναι το μόνο. Εδώ στην Ελλάδα είναι το ανάποδο. Εμείς θεωρούμε ότι κάνουμε τα πάντα, αλλά πιστεύουμε ότι δεν υπάρχει. Οι ξένοι πιστεύουν ότι υπάρχει, αλλά λένε θα το κάνουμε και είναι ακριβώς τα ίδια προβλήματα που έχουμε με την ΑΟΣ. Δηλαδή, όταν μιλάμε για την ΑΟΣ στο εξωτερικό και μιλάμε για τους υδρογονάδικες, όλοι πιστεύουν όλα τα νούμερα που ανακοινώνουμε και μερικοί βέβαια τα ξέρουν από τα δικά τους. Και το τελευταίο ερώτημα όμως της διάλεξης είναι, θα κάνετε κάτι? Εκεί είναι που δεν είμαστε πιστικοί. Και γι' αυτό λέω λοιπόν ότι ειδικά για το ζεόλιτο, τουλάχιστον εδώ στην περιοχή, έχετε μια πρωτοβουλία που μπορεί να πάρετε εσείς. Και είναι σε τοπικό επίπεδο. Σας υπενθυμίζω ότι η απόφαση που παίρνει το Υπουργείο, το ΙΠΕΚΑ, είναι μόνο και μόνο για να πει ότι το συμβόλαιο είναι σωστό.
Δεν παίρνει απόφαση σε κρατικό επίπεδο. Και λέω, αντί μερικοί, που το είπατε πολύ σωστά, να είστε συνεχώς εναντίον, θα ήταν καλό να πείτε, εμείς είμαστε υπέρ αυτό. Γεωθερμίας, ζεόλιθο, και δείξε με αυτά, αποδεικτικά, όπως το κάνετε πολύ σωστά, ότι μπορούν άνθρωποι να εργαστούν εκεί πέρα, να έχουν θέσεις εργασίας και να μην έχουμε την αντιπαράθεση του τύπου, ναι, ωραία να τα σταματήσουμε όλα και τι τα κάνουμε. Η ιδέα είναι ότι η Θράκη πρέπει να ζήσει, οι Θρακιώτες πρέπει να είναι ζωντανοί. Μερικές φορές αυτά που ακούω είναι ότι εντάξει, και άμα είχαν πεθάνει οι Θρακιώτες δεν θα είχαμε προβλήματα, αρκεί να μην έχουν προβλήματα του περιβάλλοντος. Ναι, το θέμα είναι να ζήσουν όμως οι άνθρωποι. Εδώ μπορούμε να κάνουμε και τα δύο και προσφέρει δυνατότητες. Προσέξτε, ακόμα και στις γεωτρήσεις που κάνεις με το νερό σου, θα δεις ότι θα σου είναι χρήσιμο ο ζεόλιθος, γιατί μερικές φορές το νερό που σου βγαίνει δεν είναι έχει διάφορα. Που είναι λογικό, γιατί έρχεται από άλλα βάθη, άρα το φιλτράρισμα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και αυτό που λέγαμε, ας πούμε, στην Κύπρο, είχαμε περιοχές που έχουν πολύ κακό νερό και ξοδεύουν του κόσμου τα λεφτά σε ηλεκτρικό ρεύμα. Γιατί βάζουν συστήματα με ηλεκτρομαγνητικό που βάζει στο σωλήνα, μετά κάνει ένα περίγυρο, έτσι ώστε να απορροφήσει τα ιόντα τελεσπών με ηλεκτροδυναμική, ενώ θα μπορούσαν πολύ εύκολα να το χρησιμοποιήσουν με ζεόλιθο. Άρα αυτό μπορεί να γίνει σε συνδυασμό. Νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Το πρώτο μέρος της διάλυσης. Αν θέλετε, μπορώ να κάνω και δεύτερο μέρος της διάλυσης, άμα δεν είσαστε κουρασμένοι. Αλλά από ό,τι βλέπω, έχετε ήδη αρκετές ιδέες να εφαρμόσετε με το ζεόλιθο. Θα συνεχίσουμε τα επόμενα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.